Φίλες και φίλοι, στολίζουμε την πόλη μας με φώτα, χρώματα και χαμόγελα που τόσο έχουμε ανάγκη όλοι. Στη δύσκολη υγειονομική περίοδο που βιώνουμε, η διαχείριση της κρίσης είναι η νέα κανονικότητα. Μέσα σε αυτές τις πρωτόγνωρες για όλους μας συνθήκες, θα γιορτάσουμε φέτος τα Χριστούγεννα. Κρατώντας αποστάσεις, αλλά ταυτόχρονα θα έρθουμε πιο κοντά με τις οικογένειές μας και τις αξίες των Χριστουγέννων. Η πόλη μας, όμορφα στολισμένη, μεταδίδει το πνεύμα των Χριστουγέννων και μας γεμίζει με αισιοδοξία για το μέλλον. Μας υπενθυμίζει ότι η αγάπη και η αλληλεγγύη για τον συνάνθρωπό μας είναι τώρα πιο αναγκαία από ποτέ. Η πόλη μας το Εγάλεο φωτίζεται και φωτίζει τις καρδιές όλων μας. Καλά Χριστούγεννα με υγεία, αγάπη και ευτυχία σε εσάς και τις οικογένειές σας.